Πολύ άσχημα περνάω. Όλη μέρα με βάζουν και κάνω δουλειές. Όλα εγώ τα κάνω σε αυτό το σπίτι. Ο Παντελής δεν κάνει τίποτα. Όλο κοιμάται. Ο Πάνος μια φορά το χρόνο με παίρνει αγκαλιά. Αχ, αυτή η νεκταρία. Φέρνει τον κόπρο της στο σπίτι και με τυραννάει. Η Θοδώρα όλα με βάζει στην κοιλιά της να ακούσω κάτι. Εγώ όχι μόνο δεν ακούω τίποτα, αλλά με χτυπάει και κάτι από μέσα. Ευτυχώς έχω το Θοδωρή. Πολύ σοβαρό παιδί. Με προσέχει πολύ και με πηγαίνει και για χέσιμο. Αυτή η Κατερίνα όλη μέρα με βάζει κάτω από τις κουβέρτες και τα παπλώματα. Νομίζω ότι κι εγώ κρυώνω όπως και αυτή. Ο μεγάλος ο Γιώργος έφυγε και ησύχασα. Η μαμά μου πολύ καλή. Κοντά της πάντα έχω κάτι να φάω. Μακριά από αυτή τη γυναίκα αφεντικό. Η κυρία Κατερίνη πόσο μ' αγαπάει. Αυτή όλο με ζορίζει. Οι άλλοι περνούν ζωή και κότα. Χάλια τα περνάω τελικά. Ούτε οι γάτες δεν με θέλουν. Δεν με αφήνουν να κοιμηθώ. Με το ζόρι με κάνουν μπάνιο. Με βάζουν και τους γλύφω τα πόδια. Ό,τι να μου δίνουν να φάω. Ευτυχώς κοιμάται και προλαβαίνω να ακούσω λίγη μουσική. Αχ, πολύ άσχημα περνάω.